Τραβάει. Έλα, πάμε μαζί, πες να σου τραβάει. Είμαι ο Κυριάκος στο τραπέζιο. Θα δω γαλίσεις. Εντάξει το λέω. Κύριε Πετήρη, η φάρσα της βιολογικής εξέλιξης. Όχι εγώ. Αυτός. Καλά εντάξει. Άντε εσύ. Βάλα. Όχι. Ρε Ζήζη. Μου πονάει. Τα χτυπτή, το παιδάκι. Πότε πας. Πού πάτε. Ρε κάτι βάλε. Να φτάνα στο παίρνει, βαου, μας δείχνουνε τώρα. Θα δούμε την ώρα. Του στάς, Βανεστάρ, του λέω. Του στάς θα βγούμε. Λοιπόν, έχω να πω. Έχω να πω στην χωριό Εδώ, πολύ εδώ. καλό. Τα γύρια είναι ντόμπρα. Τα Ο γέρια. Πάτης είναι ντόμπρος. Μην ακούτε τις μαλακίες που λένε τριγύρω. Το χωριό είναι καταπληκτικό. Έστω για να μιλάς. Τα γέρια. Είναι δικιά μας παραγωγή. Είναι... Έχουν και φρέσκο γιδωτήρι. Άμα θέλετε, πάτε μια πόζα. Κοιτάξτε το χωριό. Εδώ, μην πάρουμε πολύ ράβο. Τα γύρια είναι... Ρε γύρι, φύγα από εδώ. Πρώτη είστε. Προέλευσης. Είναι αλφα ποιότητα. Άβα, Για να μην πούμε για τα κοτόπουλα. Τα κοτόπουλα είναι μέγα. Λοιπόν. Έχεις το κινητό, ρε. Εδώ έχεις το κινητό. Θα έχουμε μαγνητοφωνήσει, θα ακούσεις πως κάνει. Πάμε τα κουτόπουλα. Τα κουτόπουλα, θα ακούσετε τώρα τα Άκου κουτόπουλα. τα κουτόπουλα. Είναι πολύ καλά. Είναι αλφα ποιότητα. Να λες κάτι αυγά. Κάτι αυγά τέτοια μιλάμε. Σαν ελιές τρούμπης. Για να μην μιλήσουμε για τα αφίλια του χωριού. Καλά μου ακόταση. Σαν ελιές τρούμπης τέτοια. Είναι λιάκι. Κάτι ακούστε τώρα, ένα κουτόπουλο, το κυνηγάμε στο κουτέτσι.